Μια τελευταία ευκαιρία, μέχρι και τις 31 Αυγούστου έχουν οι ιδιοκτήτες να δηλώσουν τα πραγματικά τετραγωνικά των ακινήτων τους, ενώ στη συνέχεια όσοι δεν το πράξουν κινδυνεύουν με επιβολή τσουχτερών προστήμων. Οι ενδιαφερόμενοι έχουν μόλις 10 ημέρες στη διάθεσή τους για να ολοκληρώσουν τη σχετική διαδικασία στην ειδικά διαμορφωμένη πλατφόρμα της Κεντρικής Ένωσης Δήμων Ελλάδος tetragonika.gov.gr, καθώς όπως όλα δείχνουν δεν θα δοθεί περαιτέρω παράταση. Αμέσως μετά προβλέπεται να ενεργοποιηθούν πρόστιμα για μη δήλωση στους Δήμους επιφανειών ηλεκτροδοτούμενων ακινήτων, τα οποία θα είναι υπέρογκα. Σε ό,τι αφορά στο ΤΑΠ, η μη δήλωση επιφάνειας για μία πενταετία συνεπάγεται την επιβολή προστίμου, το οποίο μπορεί να φτάσει και το 200% του αναλογούντους ΤΑΠ, ενώ σε ό,τι αφορά τα δημοτικά τέλη, το πρόστιμο μπορεί να φτάσει στο 100% του αναλογούντους ποσού. Οι ιδιοκτήτες που θα υποβάλουν άμεσα στους Δήμους τις δηλώσεις οικειοθελούς αποκάλυψης των πραγματικών επιφανειών των ακινήτων τους θα γλιτώσουν από την πληρωμή όλων αυτών των υπέρογκων προστήμων, καθώς θα αρκεί να πληρώσουν μόνο τα επιπλέον ποσά δημοτικών τελών και ΤΑΠ που αναλογούν στα επιπλέον τετραγωνικά μέτρα και μόνο για τις περιόδους από 1η-1η του 2020 και μετά και όχι αναδρομικά για την τελευταία πενταετία. Μέχρι σήμερα, περισσότεροι από 1 εκατομμύριο ιδιοκτήτες ακινήτων έχουν υποβάλει τις σχετικές δηλώσεις, όπως σημείωσε μιλώντας στο Ήπειρο TV1, εκ μέρους του Τεχνικού Επιμελητηρίου Παραρτήματος Ήπειρου, ο μηχανικός κ. Αλέξανδρος Λάμπρου, με πολλούς, όπως είπε όμως, να μην έχουν αντιληφθεί ακόμη τη δυνατότητα που τους δίνεται για να τακτοποιήσουν την υποχρέωση αυτή. Τα δήλωτα τετραγωνικά είναι μια διαδικασία η οποία ήταν αίτημα της κοινωνίας προφανώς για να τακτοποιηθούν όλα αυτά, δηλαδή να μην έχουμε άλλα τετραγωνικά στο Ε9, άλλα στη ΔΕΗ, άλλα να είναι τα πραγματικά. Γι' αυτό και βγήκαν και μια σειρά διαδικασιών, η τακτοποίηση των αυθαιρέτων και κάποια στιγμή προφανώς πρέπει να λύγει. Το να λύγει όμως στις 31 Αυγούστου, τώρα που είναι τις επόμενες μέρες, δεδομένων συνθήκων, θα εκτιμούν ότι θα πρέπει να πάρει μια παράταση η όλη διαδικασία, γιατί υπάρχουν διάφορα προβλήματα. Τα προβλήματα που ανακύπτουν προφανώς είναι το οικονομικό, το οποίο και αυτό έχει κάποια. Δηλαδή, τα πρόστιμα δεν μπορεί να είναι τόσο πολλά την επόμενη, αν κάποιος δεν μπορέσει να τα δηλώσει. Δεδομένων των συνθήκων ότι είναι μέσω θέρους, αν και είναι πολύ διαφορετικό το καλοκαίρι μας αυτό. Και ακριβώς επειδή είναι διαφορετικό, ούτε ο κόσμος μπορεί να πάει στα γραφεία των μηχανικών και των φοροτεχνικών, ούτε και οι ίδιοι οι μηχανικοί που θα είναι αυτοί που θα πιστοποιήσουν την όλη διαδικασία. Δηλαδή, πρέπει να επιληφθούν τις όλες διαδικασίες, να δουν ποια είναι τα πραγματικά τετραγωνικά, πώς είναι στις οικοδομικές άδειες, πώς είναι στις δηλώσεις των αυθαιρέτων και όλα αυτά και να τακτοποιηθούν. Οπότε, εκτιμούμε μια παράταση τουλάχιστον όσο μέχρι σήμερα κρατάνε οι λοιποί νόμοι των αυθαιρέτων, θα έπρεπε να δοθεί. Ο κόσμος έχει, υπάρχει προσέλευση από μεριάς του κόσμου, αλλά σας λέω υπάρχουν πάρα πολλοί που ούτε καν το έχουν πάρει, ας πούμε έτσι, η μυρωδιά και επειδή η ουσία δεν είναι να τιμωρηθεί ο κόσμος, αλλά να τακτοποιηθεί, γι' αυτό με αυτή τη λογική σας λέω ότι θα πρέπει να δοθεί μια εύλογη παράταση, γιατί κυρίως οι άνθρωποι μεγαλύτερης ηλικίας είναι πιο φοβικοί μέχρι σήμερα με όλα αυτά που συμβαίνουν, επομένως σαφώς πρέπει να τους δοθεί μια μεγαλύτερη παράταση. Σε τηλεδιάσκεψη που πραγματοποίησε πάντως χθες, ο Υπουργός Εσωτερικών με τον Πρόεδρο της Κεντρικής Ένωσης Δήμων Ελλάδος συζητήθηκε και το επίμαχο θέμα. Κοινή εκτίμηση είναι ότι το μέτρο αυτό έχει σημειώσει τεράστια επιτυχία, διευκολύνοντας πάνω από 1 εκατομμύριο οικογένειες να βάλουν τέλος σε μια πολύχρονη εκκρεμότητά τους και την τοπική αυτοδιοίκηση να αυξήσει ουσιαστικά τα έσοδά της. Ο Υπουργός Εσωτερικών τόνισε πως δεν υπάρχει κανένας λόγος να δοθεί περαιτέρω παράταση και συμφώνησε με τον Πρόεδρο της ΚΕΔΕ να ενταθεί η προσπάθεια ενημέρωσης του κοινού, ώστε όλοι να κάνουν τις αιτήσεις τους στην ειδικά διαμορφωμένη πλατφόρμα της ΚΕΔΕ μέχρι 31 Αυγούστου. Παρά τις νέες χθεσινές διαβεβαίωσεις του Υπουργού Εσωτερικών ότι δεν πρόκειται να δοθεί παράταση για τις δηλώσεις τόσο των αδήλωτων τετραγωνικών όσο και των μη ηλεκτροδοτούμενων ακινήτων, οι πιέσεις από τους φορείς είναι συνεχείς και έντονες. Και όπως προβλέπουν οι άνθρωποι της αγοράς, ίσως το παραπέντε δοθεί μια μικρή νέα παράταση μέχρι τέλος Σεπτεμβρίου, όπου λήγουν οι δηλώσεις για την τακτοποίηση των αυθαιρέτων.